Καλησπέρα. Γεια σας, τι κάνετε? Είμαστε εμείς μια χαρά και ελπίζω να γίνουμε ακόμα καλύτερα που θα σας ακούσουμε. Να είστε καλά. Το όνομά σας? Με λένε Χρήστο. Και τι θα μας παίξετε? Θα σας παίξω ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι από τα παλιά. Το έχει ερμηνεύσει η Βίκη Μοσχολιού. Λέγεται «Άνθρωποι μονάχοι». Θα τραγουδήσεις κιόλας? Μάλιστα. Α, πάρα πολύ ωραία. Περιμένουμε να σε ακούσουμε. Υπάρχουν άνθρωποι που ζουν μονάχοι, σαν το ξεχασμένο στάχι. Ο κόσμος γύρω άδειος κάμπος κι αυτής της μοναξιάς το θάμπος, σαν το ξεχασμένο στάχι. Άνθρωποι μονάχοι. Άνθρωποι μονάχοι, σαν ξερόκλαδα σπασμένα, σαν τζοκλίσια ερημωμένα, σαν εμένα. Άνθρωποι μονάχοι, σαν ξερόκλαδα σπασμένα, σαν τζοκλίσια ερημωμένα, σαν εσένα, σαν εσένα. Σηκώθηκαν όλοι επάνω. Έχουν σηκωθεί όλοι όρθιοι και χειροκροτάνε. Κάποιος πρέπει να του το πει αυτό, αλλά νομίζω το καταλαβαίνει, το αισθάνεται. Όλα τα παιδιά, όλη η αίθουσα, όρθια και χειροκροτεί. Σίγουρα το βοηθάει η μουσική να βλέπει, έτσι. Με τη μουσική βλέπει τα πάντα. Ναι, ναι, ναι. Χρήστο, δεν βλέπεις καθόλου. Μπορώ να ξεχωρίσω τη μέρα με τη νύχτα, δηλαδή αν έχει βγει ο ήλιος, αν έχει συννεφιάσει, αν έχει σκοτεινιάσει, μόνο αυτό, τίποτα παραπάνω δηλαδή. Δηλαδή δεν βλέπεις ότι το κοινό που ήταν καθισμένο σηκώθηκε όρθιο και σε χειροκροτούσε? Όχι, μόνο τους άκουσα. Δυστυχώς μόνο τους άκουσα. Χρήστο, γιατί το συγκεκριμένο τραγούδι? Είσαι νέο παιδί, γιατί όχι κάτι πιο χαρούμενο? Δυστυχώς αυτή την εποχή υπάρχουν κάποιοι συνάνθρωποι μας οι οποίοι δεν έχουν στον ήλιο μοίρα, έχουν χάσει τις περιουσίες τους, τις δουλειές τους, μένουν στον δρόμο, δεν έχουν κάποια βοήθεια από πουθενά. Εάν γυρίσετε στην Αθήνα και δείτε τι συμβαίνει, θα καταλάβετε τι εννοώ. Χρήστο, αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι εμείς με το τραγούδι σου είδαμε πάρα πολλά πράγματα. Είδαμε έναν άνθρωπο ευαίσθητο, είδαμε εικόνες που αυτό είναι αίσθημα που μπορεί να είναι στην καλύτερη φωνή και να μην το μεταφέρεις, αλλά έχεις εσύ αυτή τη δυνατότητα και με τη φωνή σου βοηθούσεις να μας δημιουργείς μια ατμόσφαιρα που νομίζω ότι είναι μοναδική. Για πρώτη φορά είδαμε το κοινό να είναι καθυλωμένο. Στο τέλος, μια μικρή παρατήρηση έχω να κάνω. Ακούγοντας τον ενθουσιασμό του κόσμου, ήθελες να γελάσεις και κάπου το συγκρατούσες. Χαμογέλας, παλικάρι μου, σου αξίζει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Αυτό ήταν πολύ ωραία στιγμή. Το χαμόγελο του Χριστάρα στο τέλος ήταν τέλειο. Πιστεύω του αξίζει. Αυτό ήταν. Έχεις πολύ ωραίες νότες, γεμάτες και χαμηλά και ψηλά. Πολύ πλούσια φωνή. Έχεις εκπληκτική φωνή. Εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, σου αρέσει περισσότερο να τραγουδάς ή να παίζεις πιάνο? Δεν μπορώ να ξεχωρίσω το ένα με το άλλο. Πιστεύω ότι τα καταφέρνω και τα δύο. Μου αρέσουν και τα δύο. Τα καταφέρνεις πάρα πολύ καλά και τα δύο. Απλά εμένα η φωνή σου με άγγιξε πάρα πολύ. Χρήστο, είναι περιττό να ψηφίσουμε.
Θα σε ξαναδούμε στην Σε επόμενη φάση. περιμένουμε την επόμενη φορά. Θα ήθελα, εάν υπάρχει δυνατότητα, να ασχοληθώ και κάπως πιο επαγγελματικά. Επειδή το αγαπάω αυτό που κάνω, μου αρέσει. Το αγαπάω πάρα πολύ. Ρε, το νερό πεινάει, Είναι συγκινητικό. Πολλοί άνθρωποι. Εντάξει, εγώ πέρα από όμως σε κάποια στιγμή δεν μπορούσα να μιλήσω. Θέλω να πω κάτι και είχα κόμπο στο λαιμό. Ήταν αυτό δηλαδή το άνθρωποι μονάχια, το λέω συγκεκριμένος άνθρωπος. Και στην κορώνα, ναι. Με το σπαραχτικά, δηλαδή ήταν και το τραγούδι που τραγούδισε. Και δεν ξέρω αν το παρατήρησες. Ήθελε να γελάσει ο άνθρωπος και σαν να φοβόταν να γελάσει. Τι να σου πω, σπαραχτικό. Δηλαδή η λέξη που μου ήρθε αμέσως ήταν σπαραχτικός ο τρόπος που τραγουδούσε. Έκανε και κρύο. Και εγώ συγκινήθηκα πολύ καλώς. Ναι. Και ο κόσμος από πίσω δεν ξέρω τον είδε. Έπαιζε χρόνο. Ο κόσμος ήταν. Απόψε το σκηνικό αλλάζει, αφού για πρώτη φορά το Ελλάδα έχει ταλέντο βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη. Έχετε ταλέντο φυσικό. Πηγαίο. Σαν και εσάς τόσο μεγάλη δεν ήταν καμιά ομάδα. Εμείς είμαστε άναυδοι, είμαστε άφωνοι, δεν έχουμε τι να πούμε. Είστε εκπληκτικό γκρουπ. Άγγελα, Mr. Klein. Τι λες, βρε Το ταλέντο σου είναι για γέλια. Η Θάκη δεν σε γέλασε. Ήδη θα το κατάλαβες. Η Θάκη τι σημαίνει. Οι σουρεαλιστές ποιητές. Τα ποίηματά τους τα παρουσίαζαν στο Μουλέ Ρουζ. Από εκεί βγήκαν οι χορεύτρες οι οποίες έχουν απομείνει. Ναι, αλλά δεν μένανε με τα εσώρουχα, Βαγγέλη μου. Τα βγάζανε. Η Μπιγιονσέ στα 10 της αποκλίνεται, το έλεγε αυτό το τραγούδι έτσι.